αλλά να μπορούν να γίνουν μεγάλη ευλογία. Αυτό που έχουμε εμείς είναι λίγη εμπειρία πάνω σε αυτή τη διακονία, και σκεφτείτε, στην αρχή της διακονίας μας άρχισαν να εκδηλώνονται αυτά τα δαιμόνια και κανένας από εμάς δεν είχε εμπειρία, δεν ήξερε τι να κάνει και έπρεπε να κοπιάσουμε, κάναμε πολλά λάθη. Αλλά ο Θεός μας δίδαξε. Παρ' όλα αυτά ξέρουμε ακόμα πολύ λίγα. Κάθε μέρα μαθαίνουμε και κάτι άλλο. Λέω πάντα ότι αυτός που νομίζει ότι κάτι ξέρει, δεν ξέρει τίποτα. Ο Θεός έχει τόσο πολλά πράγματα που ακόμα μπορεί και θέλει να μας δείξει. Και ο ίδιος Θεός που είναι στη Νότια Αμερική είναι ο ίδιος που είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Την ίδια αγάπη που έχω εκεί, σε αυτόν τον λαό της Αργεντινής, την ίδια αγάπη αισθάνομαι και για εδώ που βρίσκομαι. Γιατί αυτός πονάει μαζί με αυτούς που πονάνε. Και θα έπρεπε πάντα να σκεφτόμαστε ότι εμείς είμαστε οι υπεύθυνοι που θα μεταδώσουν την αγάπη του Θεού στους άλλους. Όταν βλέπω την νεολαία και βλέπω πως είναι ναρκωμανείς, όταν βλέπω τις πόρνες στους δρόμους, όταν βλέπω πως η νεολαία καταστρέφεται από το διάβολο, τότε αισθάνομαι μέσα μου μια πίεση να μιλήσω για τον Ιησού. Πόσος πόνος υπάρχει. Και στην εποχή μας όλοι διαπιστώνουν όλο και πιο πολύ ότι ο άνθρωπος έχει αποτύχει. Σε όλο τον κόσμο υπάρχει ένα ξύπνημα πνευματισμού και σατανισμού. Ξέρετε γιατί? Γιατί η ανθρωπότητα έχει καταλάβει ότι ο άνθρωπος απέτυχε. Μεγάλα βασίλεια συντρίβονται. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα της ασθένειας. Το φόβο και τη μελαγχολία δεν μπορεί να τη σβήσει ο άνθρωπος και προσπαθεί να βρει απάντηση στο υπερφυσικό. Αυτοί είναι οι ψυχολόγοι, αυτοί που ρίχνουν τα χαρτιά, αυτοί που έχουν σχέση με διανοητικό πνευματισμό, άσπρη μαγεία, μαύρη μαγεία. Όλοι αυτοί προσφέρονται και άνθρωποι που είναι δίχως ελπίδα στρέφονται σε αυτούς. Ψάχνουν τη διέξοδο στο υπερφυσικό. Εμείς σαν Εκκλησία έχουμε την απάντηση, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ένα. Πρέπει να πούμε στο λαό, εδώ είμαστε. Έχουμε πάρει την απάντηση από τον Ιησού, έτσι ώστε οι άνθρωποι γύρω μας να μπορέσουν να έρθουν πίσω στον Κύριο. Είναι σημαντικό ότι πρέπει να βγαίνουμε και στους δρόμους και να κηρύττουμε το Ευαγγέλιο. Ο Ιησούς λέει, πηγαίνετε. Πού? Εκεί που είναι η αμαρτωλοί. Εκεί πρέπει να τους ψάξουμε. Εκεί πρέπει να πάμε. Και αυτό κάνουμε. Εκεί που είναι μια περιοχή που υπάρχει δυστυχία, εκεί πηγαίνουμε με τη σκηνή μας και κηρύττουμε για τον Ιησού. Εκεί που υπάρχει δυστυχία, εκεί που οι άνθρωποι χρειάζονται το Θεό, εκεί πρέπει να πάμε σαν Εκκλησία. Πώς? Το πώς και τον τρόπο αυτό το καθορίζει ο Θεός. Σε κάθε χώρα ο Θεός εργάζεται και λίγο πιο διαφορετικά. Αλλά μην επιτρέψουμε τον διάβολο να μας πει, εδώ δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό το πράγμα, η αναζωπήρωση. Ο Κύριος έχει τον τρόπο του για κάθε περιοχή, γιατί αγαπάει τους ανθρώπους πάρα πολύ, πιο πολύ από μας. Θέλω να σας πω κάτι. Δεν είμαι κανένας διδάσκαλος, είμαι ένας απλός κήρυκας. Δεν είμαι εδώ για να σας διδάξω μεγάλα πράγματα, γιατί δεν έχω κανένα χάρισμα στο να διδάσκω. Μπορώ μόνο να σας πω αυτά που ο Θεός έβαλε βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Και μπορώ να σας πω ότι αυτά τα πράγματα φέραν αποτέλεσμα στην Αργεντινή. Και πολλοί κήρυκες έχουν έρθει στην Αργεντινή και πήγαν πίσω στη χώρα τους αυτό το όραμα. Και σήμερα υπάρχουν τέτοιες ομάδες που ήρθαν, είδαν και ξανακήρυξαν πίσω στο Λος Άντζελες, στο Μαϊάμι, στη Βραζιλία, στην Ουρουγουάη, Παραγουάη και τώρα τελευταία και στην Ισπανία, στη Ρωσία. Το ξέρετε αυτό? Ήδη έχουμε πάει στη Ρωσία και προσευχηθήκαμε για ευαγγελιστές. Ο Θεός μας έδειξε
ότι πολλοί από αυτούς θα πάρουν τη φλόγα και θα αρχίσουν να ταξιδεύουν στη Σοβιετική Ένωση. Και τώρα κινητούν εκεί. Και τώρα δέχομαι προσκλήσεις από όλα τα μέρη της Ρωσίας, ενώ ήμουνα μόνο μια φορά εκεί που μας οδήγησε το Πνεύμα του Θεού. Πριν από 6 χρόνια μίλησε σε εμάς ο Θεός. Οι άνθρωποι στη Ρωσία ξέρανε από το Θεό ότι εμείς θα ερχόμασταν. Εκεί που μιλήσαμε ήταν μόνο 350 μέχρι 400 άτομα, και αυτοί οι οποίοι είχαν έρθει εκεί είχαν όλοι οδηγηθεί από τον Κύριο. Μερικοί από αυτούς από τότε άρχισαν να ευαγγελίζουν, και εμείς είχαμε έρθει στη Ρωσία ακριβώς εκείνη τη βδομάδα στην οποία επιτρεπότανε ότι κάποιος οποιοσδήποτε πολίτης Ρώσος θα μπορούσε να ταξιδέψει ελεύθερα σε όλη τη Ρωσία. Γιατί πριν ήταν έτσι, για να πάει κάποιος από μια πόλη σε άλλη μέσα στη Ρωσία έπρεπε να έχει άδεια. Αλλά εκείνη την περίοδο που πήγαμε εμείς, ήταν ακριβώς εκείνη η εβδομάδα που πήγαμε που έπαψε αυτός ο νόμος να ισχύει. Και ήρθανε άτομα στη συνάθρηση που κάναμε από χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Και μετά από αυτό, όταν είπα σε άλλους γυρνώντας πίσω ότι κήρυξα ελεύθερα και είπα ότι έρχονταν και άτομα από το δρόμο για να λάβουν τον Ιησού, άρχισαν να μου λένε είσαι ψεύτης. Έρχονταν Ρώσοι της Αργεντινής που με επισκέφτηκαν και άρχισαν να μου λένε σε γέλασαν, σου παίξαν θέατρο, και ότι τάχα όλοι αυτοί που ήρθαν ήταν άνθρωποι του κόμματος και σε δούλεψαν. Αλλά εγώ τους άκουγα να μιλάνε σε γλώσσες του πνεύματος. Έβλεπα τη χαρά σε αυτούς. Και αυτό δεν μπορεί κάποιος έτσι να το κάνει στα ψέματα. Όσο δυνατός και αν είναι ο διάβολος. Ήξερα ότι εκεί με είχε στείλει ο Θεός. Και εκείνοι που ήταν εκεί στη συνάθρηση ήταν οι αδελφοί μου και οι αδελφές μου. Ρώτησε από το ακροατήριο, έχετε κάποια ειδική παιδαγώγηση όταν έρχονται άτομα από διαφορετικές εκκλησίες? Συζητάτε με αυτά τα άτομα από διαφορετικές εκκλησίες και διαφορετικά δόγματα, παράδειγμα για πνευματικά χαρίσματα, για να έχετε όλη την ίδια βάση? Πριν από κάθε εκστρατεία στην Αργεντινή ή και στην αρχή της εκστρατείας έχουμε μάθημα, διδάσκουμε σε αυτούς που θα δουλέψουν στη διακονία της απελευθέρωσης από δαιμόνια μέσα στη σκηνή, με όλους αυτούς που θα κουβαλάνε τους ανθρώπους. Αυτό το κάνουμε και στη διάρκεια της εκστρατείας. Αλλά πριν έχουμε περίπου 33 διαφορετικές επιτροπές συντονισμού και πρέπει να συντονίσουμε τα διάφορα πράγματα. Συντονιστές, βοηθούς συντονιστών. Γιατί γίνεται αυτό και τι φέρνει? Έτσι όλοι οι ποιμένες δουλεύουν κατά τη διάρκεια του Ευαγγελισμού. Έχουμε συντονισμό φρουράς, συντονισμό των συγκοινωνιών, συντονισμό για τους φύλακες. Έχουμε άτομα που προσέχουν για να μην κλέψει κάποιος τίποτα. Άτομα που προσέχουν ότι οι ζευγάρια που έρχονται να μην φερθούν πρόστιχα, για παράδειγμα, έτσι ώστε να υπάρχει παντού τάξη. Εκεί είναι χιλιάδες ανθρώπων και πρέπει να φυλάμε τάξη. Υπάρχει επίσης και ένα συντονισμός για τα άτομα αυτά τα οποία μαζεύουν τα λεφτά, τις προσφορές. Συντονισμός για πνευματικούς βοηθούς. Επίσης συντονισμός για τα άτομα που είναι υπεύθυνα στο να χωρίζουν τους νέους πιστούς σχετικά με το σε ποια εκκλησία θα πάει ο καθένας. Επίσης έχουμε μια άλλη συντονιστική επιτροπή για πνευματική βοήθεια ποιμένων. 2 ώρες πριν από την αρχή κάθε Ευαγγελισμού μπορούν να πάνε και στους ποιμένες όλοι αυτοί που έχουν πνευματικά προβλήματα και να τους δοθεί πνευματική βοήθεια. Έχουμε επίσης μια επιτροπή συντονισμού για αυτούς που έχουν προβλήματα αλκοολισμού και ναρκωμανίας, έτσι ώστε αυτοί που έχουν τέτοια προβλήματα να μπορούν να φροντιστούν και να βοηθηθούν. Σε πολλές εκστρατείες έχουμε τέτοιους συντονισμούς ανθρώπων από πρώην αλκοολικούς και πρώην ναρκωμανείς, οι οποίοι σώθηκαν
και οι οποίοι μας βοηθάνε στο να διαπιστώσουμε ποιος είναι ναρκωμανής και τους παίρνουν σε μια ξεχωριστή σκηνή και εκεί τους βοηθάνε, γιατί πολλοί αντιστέκονται. Πολλοί αντιστέκονται ακόμα και στον τρόπο με τον οποίο κάνουμε τις συναθρήσεις. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε, προτού ακόμα αρχίσει η κυρίως συνάθρηση, να βρούμε ποια είναι αυτά τα άτομα, να τους πάρουμε από εκεί και να τους πάμε σε κάποιο άλλο μέρος όπου γίνεται μια άλλη μικρή ειδική συνάθρηση για αυτά τα άτομα. Έχουμε επίσης μια συντονιστική επιτροπή για παιδιά, μια επιτροπή για υπηρεσίες για τις γυναίκες, κάτι πολύ σημαντικό, μια επιτροπή για τουαλέτες, για γκαρνταρόμπα. Υπάρχει ένα μέρος όπου άτομα φέρνουν μαντήλια προσευχής. Επίσης έχουμε μια σκηνή όπου είναι όλοι βαριά άρρωστοι και αυτή η σκηνή είναι συνδεδεμένη με την πλατφόρμα. Μετά έχουμε μια επιτροπή για μουσική, μια επιτροπή για τον ήχο, για φωτισμό, μετά σε ό,τι αφορά το σημάζημα, συντονισμό για διατροφή, μετά μια επιτροπή συντονισμού για την πλατφόρμα. Έχουμε μια επιτροπή που αναλαμβάνει προσευχή κάτω από την πλατφόρμα. Μετά έχουμε φυσικά και κάποιον που συντονίζει τις πωλήσεις, σάντουιτς και κοκακόλα. Κάποιον είναι υπεύθυνο για δημόσιες σχέσεις, για τον τύπο. Όλοι είναι απασχολημένοι, έτσι ώστε να μην τους μείνει πολύς χρόνος για σκέψεις. Καθένας έχει μια υπηρεσία να κάνει και έτσι δουλεύει. Έτσι λοιπόν υπάρχουν πάνω από 30 επιτροπές και ούτε τις έχω αναφέρει όλες. Και αυτό φέρνει ευλογία, γιατί η δουλειά όλων μαζί και το ότι ο καθένας μαθαίνει τον άλλον. Έχω δει ας πούμε άτομα τα οποία στην αρχή ήταν κάπως παράξενα. Ναι, φυσικά αγαπούσαν τον Θεό, αλλά αυτή η αγάπη δεν ήταν και τόσο πολύ μεγάλη. Αλλά μετά τους είδα πως έκλαιγαν για ψυχές. Τότε κατάλαβα ότι είχαν την ίδια καρδιά με μένα και η απόσταση που είχαμε μεταξύ μας δεν υπήρχε πια και τους αγάπησα πιο πολύ, γιατί τις πιο πολλές φορές τα πράγματα που μας χωρίζουν είναι πολύ μικρά και πολύ μεγάλα τα πράγματα που μας ενώνουν. Κάτι που συμβαίνει συχνά και που χωρίζει ποιμένες είναι το ότι για παράδειγμα υπάρχουν 5 άτομα σε μια εκκλησία και ξαφνικά βρίσκονται σε κάποια άλλη εκκλησία, κάποιο άλλο ποιμένα. Αλλά μετά βλέπουμε ότι και ο άλλος ποιμένας και αυτός κλαίει για τις ψυχές. Και αυτός ο ποιμένας από το οποίο έφυγαν και πήγαν στον άλλον και εκείνος πάλι κλαίει για ψυχές. Και ξαφνικά σκεφτόμαστε μέσα μας ότι στην ουσία έχουμε όλοι τον ίδιο στόχο. Και όλη η αντίθεση μεταξύ μας σπάζει όταν γνωριζόμαστε στα αλήθεια. Αυτό συμβαίνει συνέχεια. Κάνουμε ένα γεύμα με όλους τους ποιμένες. Στην Αργεντινή υπάρχει το έθιμο ότι όποιος είναι καλή για φαγητό είναι καλός. Είναι αυτά τα μέσα που έχουμε στο χέρι μας. Και κάθε χρόνο όταν τελειώνω τις εκστρατείες, τότε προσκαλώ όλους τους ποιμένες που έχουν δουλέψει μαζί μου και αυτούς που ακόμα δεν έχουν δουλέψει μαζί μου και τους καλώ όλους σε μια συνάθρηση. Εκεί τους δείχνω βίντεο, μιλάμε για τις εμπειρίες μας, ανταλλάσσουμε τις εμπειρίες μας, γευματίζουμε μαζί και μετά έχουμε συνάθρηση με όλες τις εκκλησίες. Και μετά έχουμε εκατοντάδων ποιμένες που όλοι τους αγκαλιάζονται. Πολλοί από αυτούς δεν είχαν ειδωθεί για μήνες ή για χρόνια και μετά ο ένας προσκαλεί τον άλλον να κηρύξει στις εκκλησίες και είναι τόσο όμορφο. Αυτό είναι το έργο του Θεού και ξέρουμε ότι για μας είναι μεγάλη ευλογία και το να βλέπω εσάς εδώ μαζεμένους είναι και αυτό μια μεγάλη ευλογία για μένα. Ο Θεός να σας ευλογεί που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Μια άλλη ερώτηση. Κάρλος, μίλησες για την ενότητα της Εκκλησίας του Ιησού. Ανέφερες πολλά ονόματα εκκλησιών οι οποίες συνεργάζονται μαζί σου. Η ερώτηση που σου κάνω, ποτέ δεν ανέφερες στην Καθολική Εκκλησία. Ποια σχέση υπάρχει μεταξύ της Καθολικής Εκκλησίας και της αναζωπήρωσης στην Αργεντινή και εάν η Καθολική Εκκλησία σου ζητούσε να συνεργαστεί μαζί σου θα δεχόσουνα? Η Καθολική Εκκλησία στην Αργεντινή λένε πάμε στον Ιησού μέσω της Μαρίας. Είναι βουτυγμένοι στις παραδόσεις και ποτέ δεν έχουν συνεργαστεί σε μια εκστρατεία. Έχουν έρθει μεμονωμένοι ιερείς
Πολλοί έχουν ενθαρρύνει το ποιμνιό τους να λάβει μέρος σε αυτές τις συγκεντρώσεις. Πολλοί από αυτούς έχουν έρθει σαν θεατές σε αυτές τις συγκεντρώσεις που κάνουμε. Σε μεμονωμένες περιπτώσεις ήταν σύμφωνοι με αυτά που κάναμε, αλλά ποτέ δεν θέλησαν να εργαστούν μαζί μας. Αλλά πρέπει να ξέρουμε το εξής. Συνήθως σε κάθε εξαρτία που κάνουμε έχουμε και ακραία γεγονότα. Έχουμε τους ζούπερ φουνταμενταλιστές, έχουμε και τους φιλελεύθερους. Αυτό σημαίνει ότι αν ερχόταν και η Καθολική Εκκλησία στις εκστρατείες μας, τουλάχιστον οι μισοί από τους συνεργάτες μου θα φεύγανε. Και φυσικά μετά είναι αμέσως ένα πρόβλημα ενότητος. Αυτό αναφέρεται στις εκκλησίες. Ό,τι αφορά τώρα εμένα τον ίδιο, εμένα προσωπικά δεν το πολύ καταλαβαίνω. Όταν κάποιος έχει τον Ιησού και έχει αναγεννηθεί, πώς μπορεί συνέχεια μετά να παραμένει σε ένα χώρο που άτομα πάνε ενάντια στο Λόγο του Θεού. Αυτό πιστεύω από την καρδιά μου. Και μια μέρα μίλησα με κάποιον επίσκοπο, έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο, και αυτός μου είπε ότι και αυτός είχε λάβει το Άγιο Πνεύμα και η Εκκλησία του. Και του είπα, γιατί δεν το φωνάζεις αυτό και στους 4 ανέμους? Γιατί δεν το λες αυτό σε όλο τον κόσμο που είναι πλανημένος? Αφού ξέρεις ποια είναι η αλήθεια, πες στον κόσμο ότι δεν είναι τα είδωλα που έχετε, οι εικόνες, δεν είναι ούτε η Παρθένος. Και μου είπε, όχι, αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε στους γέρους ανθρώπους. Φυσικά προσπαθούμε στους νέους να τα λέμε κάπως αλλιώς. Και του είπα πολύ απλά, εξαιτίας σας και εσείς έχετε την ενοχή, ο παππούς μου και η γιαγιά μου είναι στην κόλαση. Γιατί εσείς τους πλανήσατε και τους διδάξατε κάτι που δεν είναι από το Θεό. Του είπα, σήκω πάνω και φώναξε και στους 4 ανέμους ποια είναι η αλήθεια. Και θα δείτε πως χιλιάδες άνθρωποι θα πιστέψουν στον Ιησού. Και εκεί μείναμε. Μου διηγήθηκε μερικά πράγματα, πως αυτός πήγε στο Βατικανό και συναντήθηκε με τον Πάπα, και εκεί στο Βατικανό συναντήθηκε όλη αυτή η καθολική χαρισματική κίνηση. Εκεί στοιχηθήκανε, μπήκαν σε γριμές. Μετά βγήκε ο Πάπας σε ένα μπαλκόνι και είπε, μόνο ο Ιησούς σώζει. Και όλοι άρχισαν να χτυπάνε παλαμάκια και να δοξάζουν τον Θεό με γλώσσες. Μετά φύγανε και μετά ήρθανε οι Ιησουίτες. Αυτό το λέω τώρα εγώ. Μέχρι εκείνο το σημείο, αυτά που σας είπαμε μου το διηγήθηκε ο Επίσκοπος. Και τώρα θέλω να προσθέσω κάτι. Οι χαρισματικοί καθολικοί φύγανε, ήρθανε οι Ιησουίτες, ο Πάπας βγήκε πάλι στο ίδιο μπαλκόνι και είπε, πάμε στον Ιησού μέσω της Μαρίας. Έτσι είναι. Έτσι είναι τα πράγματα. Ποτέ δεν έχουν λάβει μέρος σε εκστρατείες μας. Δεν ξέρω πως είναι εδώ στην Γερμανία η Καθολική Εκκλησία. Μπορεί να είναι τελείως διαφορετική. Αλλά στην Αργεντινή είναι ζούπερ ειδωλολατρική. Προσεύχονται με γλωσσολαλιά και προσκυνάνε τις εικόνες και τα στεφάνια. Έτσι είναι σε εμάς. Έτσι είναι σε εμάς αυτή η χαρισματική κίνηση των καθολικών. Αλλά τι γίνεται, και πολλοί από αυτούς οι οποίοι στα αλήθεια γνωρίζουν τον Χριστό φεύγουν και πάνε σε εκκλησίες που κινείται το Ευαγγέλιο. Δεν ξέρω αν η Καθολική Εκκλησία είναι εδώ διαφορετική. Ίσως να μην είναι τόσο ειδωλολατρική όπως είναι σε εμάς. Σαν απάντηση σε μια άλλη ερώτηση, η Εκκλησία λαβαίνει μέρος, ενεργό μέρος στις εκστρατείες. Υπάρχει περίπτωση μια Εκκλησία να λαμβάνει μέρος σε μια εκστρατεία κάθε 10 χρόνια. Όταν γίνεται μια τέτοια εκστρατεία σταματάνε τα πάντα που δεν έχουν σχέση με την εκστρατεία σε αυτή την Εκκλησία. Μόνο οι συναθρήσεις κάθε Κυριακή πρωί γίνονται. Η Εκκλησία είναι τελείως απορροφημένη στην εκστρατεία και τα μέλη της Εκκλησίας είναι απορροφημένα σε διάφορες συντονιστικές επιτροπές και σε διάφορες υπηρεσίες. Παράδειγμα, να μοιράζουν προσκλήσεις, να έχουν συναθρήσεις σε πλατείες, όλοι δουλεύουν μαζί. 50 μέρες προσεύχονται και νηστεύουν, όλες οι εκκλησίες. Κάθε Τετάρτη υπάρχει συνάθρηση ποιμένων και μετά να προσευχηθούν και να νηστέψουν και να ζητήσουν οδηγία από το Πνεύμα του Θεού. Και το Άγιο Πνεύμα μας δίνει λόγια προφητικά, ο Θεός μας δίνει οδηγίες,
Μπορεί σε κάποιον πειμένα να δώσει την εικόνα κάποιου προσώπου. Μας δείχνει τις αλυσίδες με τις οποίες είναι δεμένη η πόλη. Μας δείχνει πώς ο Κύριος τις καταστρέφει. Και όταν ο Κύριος έχει καταστρέψει τις αλυσίδες, υπάρχει δηλαδή ένας πνευματικός πόλεμος σε όλα τα μέτωπα. Και πάνω απ' όλα κάθε βράδυ στην πλατφόρμα προσευχόμαστε. Κινητούμε την νίκη και αντιστεκόμαστε στον εχθρό. Και περίπου 100 άτομα είναι κάτω από την πλατφόρμα κατά τη διάρκεια όλης της συνάθρησης, της βραδινής, από την αρχή μέχρι το τέλος, προσεύχονται για ανθρώπους κατά τη διάρκεια όλης της συνάθρησης. Προσπαθούμε να σκεπάσουμε όλη την εκστρατεία και όλη την πόλη με προσευχή. 6 μήνες πριν δίνεται οδηγία σε όλες τις εκκλησίες να αρχίσουν τις προσευχές. Αλλά ο πιο σκληρός αγώνας αρχίζει κατά τη διάρκεια του Ευαγγελισμού, μόλις αρχίζει η εκστρατεία. Όταν οι άνθρωποι αρχίζουν να καταλαβαίνουν, όταν έρχονται στο πνεύμα αυτό της εκστρατείας, και μετά έχουμε αλυσίδες προσευχής, Παρασκευή, σε αυτή τη μέρα σταματάμε τη συνάθρηση και όλοι πάνε για προσευχή. Είναι νυχτερινή προσευχή, εκεί ψέλνουμε και προσευχόμαστε. Προσευχόμαστε το Άγιο Πνεύμα να πληρώσει άτομα και ο Θεός αρχίζει να το κάνει. Σε μια από τις τελευταίες εκστρατείες που είχαμε, ήταν στην Σάντα Φε, εκείνη μόνο την μέρα ο Θεός βάφτισε εκατοντάδες άτομα με Άγιο Πνεύμα και φαινόταν σαν ήταν ένα κύμα του Αγίου Πνεύματος από πάνω μας. Και οι άνθρωποι άρχισαν να πέφτουν σαν ήταν ξύλα. Δεν είχε γίνει τίποτα εκεί, καμιά ιδιαίτερη προσευχή. Σε άλλες βραδιές δεν είχε γίνει αυτό. Αλλά εκείνη τη βραδιά έγινε έτσι. Ήταν έτσι σαν να φυσούσε ένας άνεμος του πνεύματος. Άτομα πέφτουν κάτω και βαφτίζονταν με Άγιο Πνεύμα. Και συνήθως άτομα που μόλις είχαν αναγεννηθεί. Γιατί ειδικά για αυτούς κάνουμε αυτές τις ώρες προσευχής. Ώστε όντες αναγεννημένοι να απελευθερωθούν και να γεμίσουν με Άγιο Πνεύμα. Να βαφτιστούν με Άγιο Πνεύμα. Όταν έχουν τελειώσει 50 μέρες κάποιου Ευαγγελισμού, όταν μετά αυτοί αρχίζουν και πηγαίνουν στις εκκλησίες, συμβαίνει κάτι. Παίρνουν τις θέσεις των παλιών σε μια εκκλησία. Γιατί? Συνήθως σε μια εκκλησία, σε μια παραδοσιακή εκκλησία, συνήθως έχει καθένας τη θέση του. Και έτσι κάθονται εκεί, κάθε Κυριακή, κάθε Τετάρτη στις συναθρήσεις, στις θέσεις τους. Αν για παράδειγμα η συνάθρηση αρχίζει στις 7, έρχονται 7 ακριβώς ή 7 παρά 5 ή 7 και 5, αλλά προσέχουν να μην πάρει κανένας τη θέση. Όταν λοιπόν τελειώνει μια εκστρατεία, έρχονται αυτοί που έχουν πιστέψει τελευταία, αυτοί συνήθως έρχονται μια ώρα πριν και κάθονται εκεί όπου υπάρχουν ελεύθερες θέσεις. Και όταν έρχονται μετά οι παλιοί πιστοί, τότε αρχίζουν να παραπονούνται, μα γιατί πιάσανε τη θέση μου? Και πολλοί σηκώνονται και φεύγουν. Και λένε, αχ, τώρα είναι η εκκλησία έτσι όπως είναι, δεν ήταν παλιά. Α, τώρα δεν έχουμε τόσο πολύ κοινωνία μεταξύ μας. Και είναι σαν αυτό που πήγε για ψάρμα. Ένα ψάρι έχει μια οσμή, μια δυνατή οσμή. Και άμα πιάσει ένα ψάρι με τα χέρια σου, μετά μπυρίζουν τα χέρια σου. Όταν λοιπόν έρχονται αναγεννημένα άτομα, έρχονται συνήθως πολλοί σε μια εκκλησία με προβλήματα και φέρνουν μαζί τους αυτή την οσμή του ψαριού. Αλλά επειδή είμαστε ψαράδες και όλοι μας θέλουμε πολλά ψάρια, πρέπει να μάθουμε να υπομένουμε και την οσμή του ψαριού. Πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι το συνηθισμένο σε όλα τα μέρη του κόσμου. Ερώτηση κάποιου. Εδώ στη Γερμανία έχουμε μεγάλο πρόβλημα στο να συγκεντρώσουμε και να ενώσουμε όλες τις διάφορες πεντηκοστιανές ομάδες. Πώς εσείς το καταφέρνετε αυτό στην Αργεντινή και τους συγκεντρώνετε όλους αυτούς που κηρύττουν το Ευαγγέλιο? Το πρόβλημα είναι ότι άλλα πιστεύει ο ένας και άλλα πιστεύει ο άλλος σχετικά με την απελευθέρωση. Έτσι ακριβώς ήταν και στην Αργεντινή. Τα ίδια προβλήματα όπως έχετε εσείς τώρα τα είχαμε και εμείς στην Αργεντινή. Όταν άρχισα τη διακονία μου, άρχισαν να συναθρίζονται οι βαπτιστές για να πετάξουν εμένα έξω, ας πούμε. Σήμερα μπορώ να πάω σε κάποιο συνέδριο βαπτιστών, να καθίσω μαζί τους και αυτοί θα με αγκαλιάσουν. Γιατί? Πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Ό,τι είναι από το Θεό έχει διάρκεια.
και αυτοί έπρεπε να αναγνωρίσουν τον καρπό της εργασίας. Ποτέ δεν σηκωθήκαμε εμείς οι ίδιοι να υπερασπίσουμε τον εαυτό μας. Το αφήναμε αυτό πάντα στο Θεό για να το κάνει. Οι πεντηκοστιανές εκκλησίες αυτές ήταν πιο πολύ αναζωπηρωμένες σε σχέση με τους βαπτιστές, αλλά περάσανε χρόνια ώσπου να εκδηλωθεί κάποιο δαιμόνιο ανάμεσά τους. Δεν ξέρανε τέτοια πράγματα. Όταν πήγαινα σε μια εκστρατεία, είχα ζήσει την πληρωμή με Άγιο Πνεύμα και έβλεπα ότι η ευλογία του Θεού στους πιο πολλούς φαινόταν μόνο στο ότι μιλούσαν ξένες γλώσσες, νέες γλώσσες, σε τίποτα άλλο. Όταν μιλούσαν, όταν γλωσσολαλούσαν, ήταν για αυτούς η πιο μεγάλη ευλογία. Άρρωστοι ούτε που θεραπευόντουσαν, ούτε φαινόταν κανένας δαιμονισμένος που εκδηλωνόταν. Γιατί? Θα σας δείξω τη σκοπιά μου γιατί ήταν έτσι τα πράγματα, χωρίς να σας πληγώσω. Είναι κάτι που εγώ ίδιος παρακολούθησα. Όταν έρχονταν κάποιος που ήταν καταπιεσμένος από τον διάβολο και ζητούσε προσευχή, λέγανε «Κύριε, ευλόγησε αυτή τη ζωή, Κύριε, δώσ' του ειρήνη, βοήθησέ τον». Και μίλησα με επιμένες που είχαν μπει σε αυτή την καινούργια κίνηση και τους είπα ότι εσείς ευλογούσατε αυτό το άτομο, αλλά ευλογούσατε και το διάβολο που ήταν μέσα σε αυτό το άτομο. Αφού δίνατε μόνο ευλογία σε αυτό το άτομο, τώρα αν κάποιος έρθει με κάποιο πνευματικό πρόβλημα, λένε αυτοί οι ίδιοι επιμένες που έχουν αναζωπηρωθεί, πνεύμα ακάθαρτο, στο όνομα του Ιησού, άστον ελεύθερο, και εκδηλώνεται. Αυτή είναι η διαφορά. Όταν αρχίσαμε, οι Πεντηκοστιανοί μας κοιτούσαν έτσι και μετά μου διηγηθήκανε ότι έρχονταν με το αμάξι, κρύβονταν πίσω από τα δέντρα, ακούγανε το κήρυγμά μου, βλέπαν αυτά που κάναμε και έτσι σιγά σιγά με γνώρισαν. Αυτοί εμένα, όχι εγώ αυτούς. Αλλά βλέπουν ότι αυτό που κάναμε ήταν από το Θεό και αυτό κίνησε την περιέργειά τους και άρχισαν να με προσκαλούν να κάνουμε μαζί εκστρατείες. Ξέρανε τι θα γινότανε, αλλά μέσα τους υπήρχε μια πίεση, υπήρχε μια επιθυμία. Σε αυτούς υπήρχε μια επιθυμία να γίνει το ίδιο και στις εκκλησίες τους. Και έτσι γινότανε σε μια εκκλησία που ήταν πριν νεκρή, δεν γινόταν τίποτα σε αυτήν. Μετά από μια εκστρατεία άρχισαν να γίνουν τα ίδια πράγματα που ζούσαν κατά τη διάρκεια της εκστρατείας. Άτομα άρχισαν να θεραπεύονται. Ο Θεός άρχισε να τους σφραγίζει δόντια. Αυτό γινόταν σε εκκλησίες που ποτέ πριν δεν είχε ξαναγίνει. Αυτές ήταν εκκλησίες της Πεντηκοστής. Υπήρχε μια ένας πνευματικός λίθαργος πάνω από τις εκκλησίες. Αρκούνταν σε αυτά που είχαν. Αλλά όταν το Άγιο Πνεύμα ήρθε πάνω τους σαν καταιγίδα και φάνηκε η δύναμη του Θεού, και οι εκκλησίες αυτό το πράγμα το πήρανε και οι παραδοσιακές εκκλησίες, μιλάει για πεντηκοστιανές, άρχισαν να ανανεώνονται. Θέλω να πω αυτό το εξής: είναι μια δουλειά που την έχει κάνει το Άγιο Πνεύμα και μόνο η ενότητα μπορούμε να το λάβουμε αυτό. Και αυτή είναι η ευλογία της δύναμης του Αγίου Πνεύματος. Πιστεύω έτσι να απαντήθηκε η ερώτηση. Αυτός ο συνεργάτης μου εκεί πέρα είναι βαπτιστής. Τώρα συνεχίζει και μιλάει αυτός ο συνεργάτης του Ανακόντια και λέει μια και είμαι βαπτιστής, καταλαβαίνω αυτές τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις που δόθηκαν σε όλο τους το βάθος. Στην ουσία είμαστε ακόμα στην περίοδο αυτή που γινόμαστε ένα. Ο Κάρλος μίλησε για αυτό το θέμα πριν να αρχίσουν οι εκστρατείες του και πριν ακόμα από το 1979 που άρχισε τη διακονία του, ήδη τότε υπήρχαν κινήσεις για ενότητα στην Αργεντινή. Υπάρχει μια οργάνωση που λέγεται Ενδοαμερικανική Ένωση, αποστολή, οι οποίοι ούτε χαρισμητικοί είναι ούτε πεντηκοστιανοί, που είχαν στην καρδιά τους μέσα να ψάξουν για ενότητα. Και όταν άρχισε ο Κάρλος τις εκστρατείες, ήδη ήταν η αρχή του δρόμου για την ενότητα. Σε ορισμένα άτομα είχε ήδη στρωθεί. Το κυρίως πρόβλημα ήταν ο τρόπος και το μέσο με το οποίο θα γινόταν αυτή η ενότητα. Πολύ συχνά μπερδεύουμε τις λέξεις ένωση και ενότητα. Είμαστε ενωμένοι ακόμα και με τις διαφορές μας, των διακονιών μας.
Στην Αργεντινή μόλις τα τελευταία χρόνια έχουμε αυτό το κλίμα ενότητος και αυτό το κλίμα της συνεχούς ενότητος. Το λάθος είναι ότι σκεφτόμαστε ότι όταν πάμε στον ουρανό, ότι εκεί θα μας βάλουν εξετάσεις σχετικά με τη διδασκαλία μας και το δόγμα μας. Και θα μας ρωτήσουν τι σκέφτεσαι για παράδειγμα για τη βάφτιση με Άγιο Πνεύμα, τι σκέφτεσαι για τον κλήρο, τι σκέφτεσαι για βάφτιση νηπίων. Εγώ για παράδειγμα είμαι βαφτιστής και είμαι για το να βαφτίζονται ας πούμε τα παιδιά μου, να βυθίζονται τελείως στον νερό. Άλλοι είναι αλλιώς. Άλλοι πάλι λένε η βάφτιση πρέπει να γίνεται στο όνομα του Ιησού, άλλοι λένε στο όνομα του Αγίου Πνεύματος, άλλοι πάλι λένε ότι πρέπει να βυθίζονται τα άτομα 3 φορές στο νερό, στο όνομα της Αγίας Τριάδας, στον ουρανό. Δεν θα γράψουμε για αυτά τα πράγματα εξετάσεις, για τις μεθόδους και για το είδος της διδασκαλίας μας. Αυτό που θα κάνουν είναι να πάρουν το σφιγμό μας. Φαντάζομαι τον Κύριο μας έτσι με ένα στιθοσκόπιο που θα το βάλει στην καρδιά μας, θα δει το σφιγμό μας. Αυτός έχει ζωή, ας περάσει. Ουμπέρτο, πες μας τώρα τη γνώμη σου, λέει ο Κάρλος Ανακόντια, που είσαι την πρώτη φορά που ήρθε σε μια εξτρατεία δικιά μας ή που είσαι την πρώτη φορά που ήρθε σε επαφή με τον τρόπο με τον οποίο ευαγγελίζουμε. Και απαντάει ο Ουμπέρτο, είχα πάει και είχα ακούσει για άλλους χριστιανούς που λέγανε ότι εκεί γίνονται κάτι παράξενα πράγματα, ότι εκεί άτομα πέφτουν κάτω, ότι πολλοί φωνάζουν και αυτούς πολλοί φωνάζουν. Είχα ακούσει ότι εκεί σημαίνουν διάφορα παράξενα πράγματα, ότι άτομα πέφτουν κάτω, άτομα φωνάζουν και ότι αυτούς που φωνάζουν πιο πολύ τους μαζεύουν και τους πάνε σε μία σκηνή. Και πήγα σε αυτή τη συγκέντρωση με το σκοπό να δω πόσα λάθη διδασκαλίας θα κάνει ο Κάρλος Ανακόντια. Και είδα εκεί πολλούς άλλους ανθρώπους που ήξεραν από τις δικές μας εκκλησίες βαπτιστών και από άλλες εκκλησίες. Και εκείνη την εκεί με τον ίδιο σκοπό για να δούνε τι λάθη θα κάνει αυτός. Μιλάω για το έτος 1984. Αλλά στην καρδιά μου υπήρχε και κάποια πνευματική δυστυχία, κάποια πνευματική ανάγκη. Και την πρώτη μέρα μου μίλησε ο Θεός. Και ο Θεός μου έδωσε να καταλάβω αυτά τα πράγματα που γίνονταν μπροστά μου και ήταν ακαταλαβίστικα για μένα. Μου έδωσε να καταλάβω ότι αυτό που γίνονταν δεν είχε καμιά σχέση με τη λειτουργία που κάναμε εμείς οι βαπτιστές. Το Πνεύμα του Θεού ήταν εκεί και ο Θεός ενεργούσε. Αλλά εγώ, όπως και όλος ο Ισραήλ, παρόλο που έβλεπα τα σημάδια σαν το λαό Ισραήλ, ενώ έβλεπα αυτά τα θαύματα και όλα αυτά τα ζούσα, η λογική μου δεν με άφησε να ανοιχτώ στις ενέργειες του Πνεύματος του Θεού. Πήγα αρκετά βράδια στις συναθρήσεις, πήρα τη βιντεοκάμερά μου μαζί, τράβηξα φιλμ, ήθελα όλα αυτά που έβλεπα να τα συγκρατήσω με το βίντεο. Έβλεπα στα άτομα εκεί μια χαρά μέσα τους που δεν την καταλάβαινα. Έβλεπα μια προσκύνηση, μια δοξολογία η οποία προσωπικά δεν μου άρεσε, αλλά έβλεπα ότι μέσα της είχε ζωή. Προσκλήθηκα να πάω εκεί στη σκηνή που έβαζαν όλους αυτούς που ήταν καταπιεσμένοι από τον διάβολο και εκεί είδα για πρώτη φορά ποια είναι η δύναμη του διαβόλου. Για μένα ο διάβολος πριν δεν υπήρχε πρακτικά. Ήταν για μένα ένα σύμβολο του κακού. Αυτό που είχε σημασία για μένα ήταν ο Θεός. Όταν κάποιος ανέφερνε τον διάβολο δεν αισθανόμουν καλά. Και ρώτησα τον εαυτό μου, ποιον υπηρετούν εδώ, το Θεό ή το διάβολο. Δεν είχα καμιά ιδέα, δεν ήξερα τίποτα για αυτό που λέγεται πνευματικός πόλεμος. Αλλά όταν είδα τη δύναμη του διαβόλου, άρχισα να ανακαλύπτω πως ήταν στα αλήθεια η δύναμη του Θεού. Είπα, αφού ο διάβολος έχει όλους αυτούς τους ανθρώπους δεμένους και η βίβλος λέει αυτός που είναι μέσα μου είναι δυνατότερος, τότε τι περιμένουμε, τι κάναμε εμείς όλα αυτά τα χρόνια, αφού τη δύναμη που δίνει ο Θεός την έχω μέσα μου, έχω αυτή τη δύναμη μέσα μου να ελευθερώνω αυτές τις ζωές, γιατί να μην το κάνω. Και ο Θεός άρχισε να με χρησιμοποιεί σε αυτή την υπηρεσία. Όταν γύρισα πίσω στην εκκλησία μου των βαπτιστών, κατάλαβα ότι δεν μπορούσα μόνος μου να αλλάξω όλα αυτά τα έθιμα που είχε η εκκλησία μου. Μίλησα με αυτόν που ήταν τότε επιμένας μας, του διηγήθηκα τι μου συνέβη
Και αυτός είχε τη σοφία του Θεού. Μου είπε δεν μπορείς κατευθείαν ή με πλάγιο τρόπο να κάνεις τα πράγματα να αλλάξουν, να κάνεις όλα τα πράγματα στην εκκλησία μας να αλλάξουν. Αλλά με την ομολογία σου και με την αλλαγή που έγινε μέσα σου θα μπορέσουν οι άνθρωποι να καταλάβουν και να νιώσουν ότι αυτό που εσύ έλαβες είναι πράγματι από το Θεό, και να έχεις την ελευθερία να προσεύχεσαι για αρρώστους, στην αρχή φυσικά όχι δημόσια αλλά ιδιωτικά, να επιθέτεις τα χέρια, να επιτιμείς δαιμόνια. Και αισθάνθηκα όταν μου είπε ο ποιμένας αυτά τα λόγια ότι κατά κάποιο τρόπο έκοβε μερικά πράγματα και τα μείωνε, αλλά από την άλλη μεριά έπρεπε να υπακούσω. Ο Θεός δεν μου είπε, δεν με διάταξε να φύγω από την εκκλησία μου. Ο Θεός μου είπε να μείνω στην εκκλησία που είμαι, έτσι ώστε μέσω εμένα, με την ομολογία μου, θα ανανέωνε πολλούς αδελφούς. Και έτσι ακριβώς το έκανε. Μία εκκλησία που είχε τότε 200 μέλη έχει σήμερα 1000. Προσευχόμαστε για άρρωστους, επιτιμούμε δαιμόνια. Η εκκλησία ανανεώθηκε σε ό,τι αφορά τη δοξολογία και τη λατρεία της. Είμαστε ακόμα βαπτιστές σε ό,τι αφορά την κίνηση, και η διδασκαλία μας και η μέθοδοι μας ό,τι αφορά τη βάπτιση με Άγιο Πνεύμα είναι ακόμα οι ίδιοι, αλλά δεν κάνουμε θεολογικές συζητήσεις. Η ίδια αγάπη που έχει ο Κάρλος Ανακόντε για ανθρώπους, που έχει ο Μιλιγκρέν, μάλλον εννοεί τον Μπίλι Γκράχαμ, που έχει ο Λούι Φαλάο, αυτή που έχει ο Μπομπ Μέιν και τόσοι πολλοί άνθρωποι του Θεού σε όλο τον κόσμο, αυτή την αγάπη έχουμε στην εκκλησία μας. Και αυτή έχετε εσείς, και την έχουν και άλλα αδέλφια από άλλες κινήσεις. Καταλαβαίνω την ερώτηση του αδελφού. Αν το δεις ανθρώπινα, φαίνεται μια ενότητα σχεδόν αδύνατη. Αλλά το εδάφιο από το κατά Ιωάννη 17 που είχε μιλήσει πριν ο Κάρλος, δεν είναι μόνο μια πρόταση που είπε ο Ιησούς. Είναι μια προσευχή του Ιησού στον Πατέρα. Είναι μια από τις λίγες προσευχές που ο Ιησούς παρακαλάει στο Θεό. Και πιστεύετε ότι αυτή η προσευχή του Ιησού δεν θα την απαντήσει ο Θεός? Διαβάστε μια φορά ακόμα αυτό το εδάφιο και βλέπουμε ότι καλεί, ότι φωνάζει στον Πατέρα, και πιστεύω ότι αυτό είναι μια προσευχή η οποία θα απαντηθεί, παρόλο που η ανθρώπινη λογική μας λέει αδύνατο. Αυτή η προσευχή θα απαντηθεί. Ευχαριστώ. Τώρα ξαναμιλάει ο Κάρλος Ανακόντια και λέει: ο Θεός μας χρειάζεται όλους, ώστε να κάνουμε όλοι το μέρος μας στο έργο Του, να δίνουμε τιμή και στον συναδελφό μας, και αυτόν να τον έχουμε πάνω από μας, να θεωρούμε ότι είναι ανώτερος από μας. Αυτό είναι η αρχή της ενότητας. Να έχουμε τον άλλον πιο ψηλά και να εκτιμούμε τον άλλον πιο πολύ από ότι τον εαυτό μας. Εκεί αρχίζει κάτι να γεννιέται, και αυτό που γεννιέται είναι η ενότητα και η αγάπη, για να κερδίσουμε τον κόσμο για τον Ιησού. Θα είναι όμορφο όταν θα είμαστε με τον Κύριο. Εκεί δεν θα έχει σχέση αν μιλάει κάποιος ισπανικά, γερμανικά ή ρώσικα. Εκεί θα είναι μόνο μία γλώσσα και θα έχουμε όλοι μία εθνικότητα. Εκεί θα είναι το τέλειο. Αλλά όσο είμαστε σε αυτή τη γη, πρέπει να προσπαθούμε να δώσουμε το καλύτερο που έχουμε για το Θεό. Και άμα σταθούμε κάτω από το Λόγο και υπακούσουμε στο Λόγο, ακόμα και εμείς που είμαστε εργάτες του Θεού, τότε θα έρθει η ευλογία του Θεού. Η Βίβλος λέει ευωδούμε σε χιλιάδες ή σε χίλιους που αγαπάνε και φυλάτουν τον Λόγο μου. Πόσο όμορφο. Αυτό είναι μια ευλογία του Θεού. Η δύναμη βρίσκεται στην ενότητα. Ακολουθούν ερωτήσεις και απαντήσεις. Μια ερώτηση έχει ως εξής. Έχει προσέξει κάποιος ότι το 90% των περιπτώσεων ατόμων που έχουν δαιμονισμό, που πέφτουν κάτω ή που εκδηλώνονται δημόνια και που χρειάζονται απελευθέρωση είναι γυναίκες. Υπάρχει κανένας λόγος που εκδηλώνονται δημόνια τόσο πολύ σε γυναίκες, ή είναι τόσο δύσκολο να απελευθερωθούν άντρες από δαιμόνια? Απάντηση. Θέλω να σας πω κάτι. Όταν αναφέρεται το γεγονός ότι ο Ιησούς τάισε 5.000 χωρίς γυναίκες και παιδιά, τότε πιστεύω ότι αφού ήταν μόνο 5.000 οι άντρες, τότε όλα τα άτομα θα ήταν γύρω στις 30.000. Θα μου πείτε γιατί?
Γιατί σε μια χριστιανική συνάθρηση υπάρχουν 60 έως 70% γυναίκες και μόνο 30% άντρες. Αν και στις ευαγγελικές εκστρατείες που κάνουμε έξω, σε ελεύθερο χώρο, τώρα τελευταία έρχεται συνήθως όλη η οικογένεια. Παρ' όλα αυτά έχουμε πιο πολλές γυναίκες που είναι συναθρήσεις παρά άντρες. Αλλά όντως το ποσοστό δαιμονισμένων είναι μεγαλύτερο. Από τους 10 που έρχονται για απελευθέρωση, οι 9 είναι γυναίκες. Πιστεύω ότι υπάρχουν δύο απαντήσεις σε αυτό το θέμα. Πρώτον, η γυναίκα είναι πιο πνευματική. Μια γυναίκα δέχεται πιο εύκολα κάτι από το Θεό, αλλά και από το διάβολο. Η γυναίκα είναι πιο ευαίσθητη στο να δέχεται, στο να λαμβάνει, να παίρνει ας πούμε τέτοια πνευματική επιρροή. Αυτό δεν είναι έτσι μόνο στην Αργεντινή, αλλά σχεδόν παντού. Το ποσοστό ανά της 100 είναι μεγαλύτερο των γυναικών που εκδηλώνονται δαιμόνια, και εγώ το εξηγώ έτσι ώστε οι γυναίκες είναι πιο ευαίσθητες. Και αν πάμε στην αρχή, όταν ο διάβολος ήθελε να πειράξει την ανθρωπότητα, πειράξε την Εύα, γιατί νομίζω ότι την είδε κάπως πιο ευαίσθητη, ότι μπορούσε πιο εύκολα να δεχτεί αυτά που ήθελε ο διάβολος να δεχτεί. Ακόμα είναι πιο ευαίσθητη στην πνευματική επιρροή, δηλαδή επιρροή πνευμάτων. Έτσι το καταλαβαίνω. Κάτι ακόμα. Πιθανόν είναι εδώ αλλιώς, αλλά στην Αμερική είναι έτσι. Οι γυναίκες είναι συνήθως στο σπίτι, έχουν λίγο πιο ελεύθερο χρόνο, και όταν οι αισθήσεις δεν είναι απασχολημένες, υπάρχει πιο πολύς κίνδυνος για επιθέσεις του διαβόλου και για επιρροές σατανικές. Σε εμάς είναι πολύ συχνό το γεγονός κάποια γυναίκα να πηγαίνει σε κάποιον θεραπευτή, να παρακαλάει στον θεραπευτή για τον άντρα, γιατί ο άντρας έρχεται αργά στο σπίτι ή πάει με άλλες γυναίκες, ή οι γυναίκες πιστεύουν ότι οι πειθαρές τους κάνουν κάτι για να τις καταστρέψουν. Οι γυναίκες είναι πιο ανοιχτές ακόμα να πηγαίνουν σε mediums, σε μάγους και σε σατανιστές, να ρίχνουν χαρτιά, να διαβάζουν από το χέρι, και σαν αποτέλεσμα είναι πιο συχνά καταπιεσμένες από το διάβολο, έχουν δαιμόνια δηλαδή. Ο άντρας είναι λίγο πιο σκληρός και αντέχει πιο πολύ προς τα έξω, αλλά μέσα είναι ακριβώς το ίδιο. Όταν δέχτηκα τον Ιησού πριν 15 μέρες που του γίνει αυτό, έλεγα στην ίδια μου τη γυναίκα, εσύ ένας άντρας που κλαίει δεν είναι άντρας. Έτσι με είχαν μάθει οι παππούδες μου. Ο άντρας είναι δυνατός και δεν κλαίει. 15 μέρες αργότερα έκλαιγα, και θυμάμαι ότι κοιτούσα τη γυναίκα μου και της έλεγα, θέλεις και εσύ να λάβεις τον Ιησού? Και εκεί είδα ότι ο άντρας μπορεί και αυτός να κλάψει, και ότι αυτή η σκληρότητα είναι μόνο εξωτερική. Και εμείς οι άντρες έχουμε μια καρδιά που μπορεί να είναι ανοιχτή για το Θεό. Αμήν. Οι γυναίκες πιστεύουν ότι οι πειθαρές τους κάνουν κάτι για να τις καταστρέψουν. Οι γυναίκες είναι πιο ανοιχτές ακόμα να πηγαίνουν σε mediums, σε μάγους και σε σατανιστές, να ρίχνουν χαρτιά, να διαβάζουν από το χέρι, και σαν αποτέλεσμα είναι πιο συχνά καταπιεσμένες από το διάβολο, έχουν δαιμόνια δηλαδή. Ο άντρας είναι λίγο πιο σκληρός και αντέχει πιο πολύ προς τα έξω, αλλά μέσα είναι ακριβώς το ίδιο. Όταν δέχτηκα τον Ιησού πριν 15 μέρες που του γίνει αυτό, έλεγα στην ίδια μου τη γυναίκα, εσύ ένας άντρας που κλαίει δεν είναι άντρας. Έτσι με είχαν μάθει οι παππούδες μου. Ο άντρας είναι δυνατός και δεν κλαίει. 15 μέρες αργότερα έκλαιγα, και θυμάμαι ότι κοιτούσα τη γυναίκα μου και της έλεγα, θέλεις και εσύ να λάβεις τον Ιησού? Και εκεί είδα ότι ο άντρας μπορεί και αυτός να κλάψει, και ότι αυτή η σκληρότητα είναι μόνο εξωτερική. Και εμείς οι άντρες έχουμε μια καρδιά που μπορεί να είναι ανοιχτή για το Θεό. Αμήν.